Γεια και χαρά σε όλους. Λοιπόν, τώρα εδώ προσπαθώ να ρυθμίσω και την εφαρμογούλα, το Open Camera του φίλου του Μάριου. Μας την είχε προτείνει πριν χρόνια και τώρα την ξαναέβαλα. Λοιπόν, τώρα θα έχετε απορία. Είδατε ειδοποίηση στο YouTube, Φοφίκος, new video. Λοιπόν, το βιντεάκι θα είναι λίγο σύντομο. Θα μου δώσετε και με λίγο χρόνο να δω όλα τα βιντεάκια ενός καινούριου YouTuber, του φίλου Κώστα. Τώρα το καναλάκι του είναι λίγο περίεργο. Δεν μπορώ να θυμηθώ όλη την ονομασία. Είναι Squaker, Quaker, Mini Cracker, κάτι τέλος πάντων Piper. Ρε κότσο, χάθηκε να γράψεις Κώστας Piper. Μας πας, τη γλώσσα μας πας, δεν πειράζει. Θα βάλω εγώ το link, θα μπείτε, μου κάνετε μια γραφούλα, αφήσετε ένα ωραίο σχόλιο και θα επανέλθω με ένα πιο μεγάλο βιντεάκι. Να έχουμε έτσι αρκετή ώρα να τα πούμε, να σχολιάσουμε, ξέρετε, τα γνωστά τα δικά μας. Είμαι καλά. Για όσους μπορεί να μην το είδαν, έχει ανέβει ένα live μεγάλο στο κανάλι του Άσου. Μπείτε, δείτε και εκεί. Και μέχρι να έρθουν οι πρώτες μήνες του καλοκαιριού και να μην μπορούμε να κάνουμε βιντεάκια λόγω ζέστης, μία φορά θα τα πούμε σίγουρα. Τώρα για επόμενη δεν ξέρω, αλλά όλο και κάποιος άλλος μπορεί να έρθει να κάνει κανένα βιντεάκι. Αυτά, να μην κουράσω. Μικρό βιντεάκι, καινούριος YouTuber. Ας ελπίσουμε να ανεβάζει και ο Κώστας σε έναν καλό ρυθμό. Βέβαια κάποια βιντεάκια είναι σε αγγλικά, ελληνικά. Οκ, το έχουμε ξανακάνει με το φίλο του Θωμά. Δεν είναι κάτι. Οκ, αφού τον ευχαριστεί και έχει και τον χρόνο ο άνθρωπος να κάνει τέτοιου είδους βιντεάκια, why not. Λοιπόν, τα φιλιά μου, την αγάπη μου και θα τα πούμε σύντομα. Τσάου. Έλα, κλείσε.